Ναι, σκέψου σε ένα όνομα. Λέγε Γιώργος, πες το πάλι. Πάμε. Σκηνή πρώτη γύρισμα Το δεύτερη. έλεγα. Πες του. Μπορώ να βγάλω τραγούδι με όποιο όνομα μου πει. Βιολογικό. Τραγούδι. Πες ένα όνομα, σου βγάλω τραγούδι σε μάνι μάνι. Γιατί είμαι και ταλέντο. Μπράβο, ρε, Είμαι, Γιάννη. ταλέντο είμαι. Είσαι. Μπορεί να βγάλει ένα τραγούδι με όποιο όνομα του πεις. Όποιο όνομα θες. Πρέπει να είναι δύσκολο. Και στα γρήγορα, εσύ ώρα να πες ένα δύσκολο όνομα. Κώστα, Αποστόλη. Τι αποστόλη το αποστόλη. Είναι δύσκολο όνομα. Ρε. Και θα στο κάνει τραγούδι αυτός. Πιο εύκολο, πιο δύσκολο. Παμινόντα. Σιγά το παμί. Σιγά το δύσκολο. Το παμί τώρα. Πάμε άλλο. Ναι, αυτά είναι. Λοιπόν, άντε. Αφροξυλάνθη. Οδυσσέας. Οδυσσέας. Δηλαδή, Το βρίσκεται αρκετά δύσκολο. Ναι, αυτό είναι δύσκολο όνομα. Έλα, ναι. Ναι, Θα το βγάλω το τραγούδι. ναι, βγάλ' το. Ναι. Να ζήσεις Οδυσσέα και χρόνια πολλά. Μεγάλος να γίνεις. Άσπρα μάγια. Άλλο όνομα. Πες μου από Πιο δύσκολο. Αφροξυλάνθη. να ζήσεις Αφροξυλάνθη. Αυτό ήταν.